Λέγε ρε μαλάκα γαμώ το μουνί της μάνας σου. Περίμενε μία. Τι? Ρε μίλα γαμώ το μουνί της μάνας σου, πια άντε. Έλα. Έλα έρχομαι, πού θες να έρθω? Λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν περιμένω. Μίλα ρε γαμό σταύρε. Ωραία. Αφού θα πας έτσι και έχεις τα αρχαία του κινητό ρε. Πάρεις Βάρκησα, έλα Βάρκησα τώρα, έλα τώρα Βάρκησα. Ναι, ξέρεις δεν σ' ακούω καθόλου μαλάκα. Πούτσες έχεις στο μάτι και πρέπει να μιλήσεις. Μίλα καθαρά σαν άνθρωπος. Κάσε μη μου φωνάζεις εμένα μπάσταρδε. Θα σου φωνάζει το μαλάκα Κάσε. μου στο σπίτι ρε. Έτσι φωνάζεις και η μάνα σου όταν μου κάνεις την πούτια ρε μαλάκα. Μέχρι τα πνευμόνια φτάνει. Τι? Έλα Βάρκησα τώρα ρε πλάκα, έλα. Πες μου που είσαι και έρχομαι. Έλα Βάρκησα. Πάρεξα σημείο πες μου. Έλα Starbucks, πλατεία. Στην πλατεία. Γαμιόταν θα έρθω μέχρι εκεί με τη μάνα σου. Πάνω στον μπούτσο μου θα κάθεται. Περίμενε. Μου η κουρβά. Έλα ρε πουτανασιέ και εσύ. Έλα ρε. Έλα πες μου ποιος είσαι γαμώ τη μάνα Τι σου. θα μου γάμεις, για πες. Ό,τι θες τι έχεις πες μου. Σόι. Μάνα, πατέρα, γιο, αδερφή, κόρη. Εντάξει. Τι? Τι? Εκεί μαλάκα, πούστη, καριόλι, το μουνί που σε πέταγε βλάκα. Εσένα όταν σε πέταγε μαλάκα ήμουνα και εγώ εκεί για να δω τι θα βγει την Πασκαρδάκο. Τελικά βγήκες εσύ. Με βλέπεις, είδες βλάκα. Ρε τα αρχίδια οι αντικαμείς δεν τα έχεις, οπότε γάμα το. Εγώ έχω πούτσα 50 εκατοστά. Η μάνα σου τα γουστάρικα τέτοια. Τα αράπικα λουκάνικα. Πιστίκια Αιγίνης μαλάκα, πιστίκια αράπικα. Έλα ρε μουνοκόφτη. Πόσα μπαστάρδια είσαστε? Πάνω από 10. Όσα γαμάγαμε τη μάνα σου δεν θυμάσαι. Σκέφτηκες πολύ για να το πεις γιατί η μάνα σου λέει πιο ωραία από αυτά που λες εσύ. Νομίζεις Η μάνα σου γουστάρει μαλάκα 20-20 τα καβιά. Να τη χύνουμε όλοι μαζί. Μπορεί να σου κάνει η μάνα μου ρε βλάκα. Η μάνα σου κάνει μαλάκα τις καλύτερες πίπες, ξέρεις γιατί? Πήγε ρε μαλάκα σε τέτοιο, σε live και ήμουν ακριτής εγώ και μου έκανε τσιμπούκια τόσα που την έβγαλα πρώτη σε όλη την Ελλάδα. Ναι, ωραίο ήτανε. Έκανε και χωρίς δόντια μαλάκα. Έλληνας είσαι. Τα αρχίδια μαλάκα μέσα στη μύτη τα βάζα για να την ξεμπουκώσω. Απάντησε μου λίγο σε αυτό. Είσαι Έλληνας. Α, ξέρεις και κάτι ακόμα. Η μάνα σου πριν 2 χρόνια δεν άκουγε καλά. Τώρα ξέρεις πως ακούει. Γάμισέ τα. Της έβαλα την πούτσα από το ένα αυτή και βγήκε από το άλλο. Θα μου απαντήσεις αυτό που σε ρωτάω. Ζουμί έγινε ο κεφαλός της μαλάκα. Γι' αυτό είναι τόσο χαζί όσο είσαι και εσύ μαλάκα. Είσαι Έλληνας ρε. Μίλα πιο καθαρά ρε μαλάκα, πούτσες έχεις Είσαι το σώμα. Έλληνας λέω ρε. Τι? Έλληνας είσαι. Όχι, Αλβανός είμαι. Αλβανός. Ναι. Θα σου γαμίσω πιο λίγο το σπίτι γι' αυτό. Ναι, σιγά μην πετάξεις μαλάκα. Σε έχει γαμίσει ποτέ Αλβανός να μυρίσει ο κόλλος του τσιμέντο? Γιατί όλη μέρα στην οικοδομή, όλη τη μέρα στην οικοδομή βλέπουμε τη μάνα σου και καβλώνουμε. Ναι. Ναι. Έλα εδώ είναι Βάρκηζα, σε περιμένει. Για έλα. Θα κατεβάσω τη μισή Αλβανία μαλάκα να σου γαμίσει τα ύπατα. Τα πρέκια, τα ράματα. Η άλλη μισή Αλβανία θα μου κλάνουν τα αρχίδια, γιατί εγώ τους γαμάω όλοι. Καλά, μην πετάξεις μαλάκα, μην πετάξεις. Κατάλαβες. Το πουλί σου είναι πιο μικρό και από πινέζα μαλάκα. Όλους γαμάω. Ναι, μην πετάξεις. Έχεις μηχανάκι? Έχω μηχανάκι. Τι μάρκα? Τι σε ενδιαφέρει? Πες μου, να το κάψω μαλάκα, όπως θα κάψω και τη μάνα σου. Πες μου που είστε να έρθω τώρα αυτή τη στιγμή. Πες μου τι μηχανάκι έχεις. Πάρ' το μόνος που είναι πλάκα φλόρε. Κάτσε, μη μου φωνάζεις με λαμπάσταρδε. Καταρχάς, εσύ είσαι πιο μικρός από μένα, γι' αυτό που... Ποιος είναι πιο μικρός ρε μαλάκα, τραβάδι? Πόσο χρόνο είσαι ρε σπόρε? Φλόρε, έτσι μιλάνε τα παιδάκια. Πόσο χρόνο είσαι ρε σπόρε? 19. 19. Ας τα βάλω στον κόλλο και τα 19 σου χρόνια. Η μάνα σου πόσο είναι? 40? 40 πούτσες θα φάει σήμερα. Ναι. Ναι. Έχεις αρχίδια ρε βλάκα αν σου κάνεις το σπίτι. Εγώ τα έχω ρε μαλάκα, εσύ δεν τα έχεις. Κατέβα Βάρκηζα γάμω την Παναγία σου. Δεν έρχομαι Βάρκηζα γιατί όλα τα μουνόπανα εκεί πέρα είναι. Όλοι είναι μπάστα. Όλα τα μονόπανα εδώ Βάρκηζα. Εντάξει, κάτι φάτε. Όλη Βάρκηζα γαμάει το μουνί της μάνας. Καλά μη πετάξεις ρε μαλάκα. Ναι. Μαλάκα να πήρε πίκπα. Η μάνα σου κάνει πιο πολλά στην κούκια από ό,τι κάνει η μαλάκα και η Αλεξανδρά του. Ναι.
Ναι, έτσι κάνει και η μάνα στο τα βογκάει. Ρε μαλάκα, είναι λέξη δεν ξέρεις από το μουνί της μάνας σου, ρε μαλάκα μου πισωγλέντη. Και κολλιασμένε μπάσαρδε μουνόπανο γαμώ τη μάνα σου. Ρε η μάνα σου νηστεύει κρέας. Έλα ρε. Έλα ρε, έλα, πιο μουνόπανο εσύ. Τι είπες? Τι είπες παίρνει. Τι? Από τη μάνα σου. Ωραία και εγώ τη δικιά σου.